How many did you see? 14,605,000. How many did we win? Άμυνα της Μακάμπι Τελ-Αβίβ. Ο Φορτού πάρει την μπάλα και βλέπει την κίνηση του Φορτούνη και ο Φορτούνης φεύγει στην αντεπίθεση. Η μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Ο Φορτούνης 2-0 στο 36. Ο Ποντένσε κάνει το πλάγιο Καμπή. 3-0. 3-0.